Ο Τσίπρας, αν είχε το σθένος, τη δύναμη και το θάρρος να υπερασπιστεί μια συμφωνία η οποία είναι λεόντιος εκ των προτέρων, γνωρίζοντας ότι έχουμε υποστεί βάρβαρη παραβίαση της εθνικής μας κυριαρχίας, θα είχε τουλάχιστον την υπογραφή του σε ένα από τα κείμενα που τη συνοδεύουν. Σας θυμίζω ότι πρώτον δεν έχει βάλει πουθενά την υπογραφή του στη Συμφωνία των Πρεσπών. Τι φοβάται άραγε? Και δεύτερον, σας υπενθυμίζω ότι όταν παραιτήθηκε ο Κοτσιάς, Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας ανέλαβε ο Τσίπρας για μία εβδομάδα μέχρι να αναλάβει στη συνέχεια ο Κατρούγκαλος. Παλιόπουστας! Σε αυτό το μεσοδιάστημα λοιπόν ο Τσίπρας δεν υπέγραψε ούτε καν την επιστολή προς το ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση με την οποία η χώρα μας παραιτούνταν από κάθε απέτηση σε σχέση με το βέτο απέναντι στη χώρα των Σκοπίων, σε σχέση με την ένταξή της και στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και περίμενε τον Κατρούγκαλο να ορκιστεί υπουργός εξωτερικών προκειμένου να την υπογράψει αυτός. Αν καταλήξουμε σε ένα πρώτο συμπέρασμα, συμβαίνει το γεγονός ότι πρώτον, εμείς ως μήτρα της δημοκρατίας δεν είχαμε το δικαίωμα να αποφασίσουμε για την ιστορία μας, όπως πολύ ορθά αναφέρθηκε. Δεν είχαμε το δικαίωμα να αποφασίσουμε για τα προϊόντα μας. Αλήθεια, οι επαγγελματικές ενώσεις, των οποίων τα συμφέροντα φύγονται. Ήδη αναφέρθηκε αυτό. Υπάρχουν πάνω από 4.000 προϊόντα τα οποία χρησιμοποιούν τον όρο μακεδονικός, μακεδονική, μακεδονικό. Αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι επιχειρηματίες των οποίων τα συμφέροντά τους θίγονται, γιατί δεν έχουν ενδιαφερθεί για την παραφύση και καταφύση βιασμό των συμφερόντων οικονομικών και επιχειρηματιών? Τα μαχαίρια φεύγαν έτσι. Και καταλήγω σε ένα δεύτερο συμπέρασμα. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι αυτή η συμφωνία πέρασε με τον εξής αριθμό, τον οποίο τον αναφέρατε κι εσείς ως πρόσθεση 4 κομμάτων ή ανεξαρτήτων βουλευτών, που δεν έχει απολύτως καμιά νομιμοποίηση απέναντι σε διεθνείς συμφωνίες, οι οποίες προβλέπεται σύμφωνα με το Σύνταγμά μας να περνάνε με πλειοψηφία τουλάχιστον των 2/3 των ψήφων των εγκύρων των μελών του Κοινοβουλίου. Λέτε δηλαδή ότι έπρεπε να έχει περάσει, να το πω απλά, συγγνώμη, 180 και με ένα συνονθήλευμα πραγματικό αριθμητικό εκεί πέρα 153, εκ των οποίων οι 4 ήταν από το ποτάμι. Ο κύριος Θοδωράκης και άλλοι 3 από το ποτάμι. Γιατί είστε όλοι πουτανάκια. Ακριβώς αυτό, και πρέπει επίσης να προσθέσουμε το γεγονός ότι δεν μας εξήγησε ποτέ κανείς για ποιο λόγο δεν έγινε δημοψήφισμα στην Ελλάδα ενώ έγινε δημοψήφισμα στα Σκόπια. Για ποιο λόγο, ενώ υπάρχουν 350 παραβιάσεις μέχρι και τώρα που μιλάμε, που έχει συμβεί 351η, από τη στιγμή που η πρόεδρος Δημοκρατίας αναφέρθηκε όχι με το υποτιθέμενο συνταγματικό όνομα μετά τη συμφωνία της Βόρειας Μακεδονίας, αλλά απλώς και το Μακεδονία. Για ποιο λόγο κανείς εκ των προτέρων και εκ των υστέρων, συνεχίζοντας την προπαγάνδα λέγοντας ότι έχει αναγνωριστεί, το είπε και ο Τσίπρας στο απόσπασμα που αναφέρατε, είχαν, λέει, αναγνωριστεί τα Σκόπια από το 2005. Είναι ένα τεράστιο ψέμα. Μια προπαγάνδα του τύπου 150 κράτη έχουν αναγνωρίσει το γειτονικό κρατήδιο με το όρο Μακεδονία, ενώ γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι η ενδιάμεση συμφωνία έλεγε ότι το κράτος θα έχει το τελικό του όνομα εφόσον συμφωνήσει η Ελλάδα σε αυτό. Ακόμα δηλαδή και αν όλος ο πλανήτης, όλος ο γαλαξίας είχε αποφασίσει να ονομάσει αυτό το κράτος, δεν είχε καμία δικαιοδοσία, δεν είχε καμία εκπροσώπηση στο διεθνές δίκαιο, στη διεθνή κοινότητα, αν δεν συμφωνούσε η Ελλάδα. Η Ελλάδα όχι μόνο συμφώνησε σε ένα όνομα το οποίο δεν αντιπροσωπεύει την αλήθεια, αλλά ταυτόχρονα με αυτό το οποίο σας είπα, δηλαδή αυτή τη νομική παραβίαση, αυτό το βιασμό του συντάγματός μας και του διεθνούς δικαίου, έδωσε και παρέδωσε και ανέχεται την παραβίαση μιας συμφωνίας η οποία δεν εξυπηρετεί κανένα απολύτως εθνικό συμφέρον. Θα δούμε την κυρία Μπακογιάννη και θα δούμε και την απάντηση στη συνέχεια. Δώστε το βίντεο με την κυρία Μπακογιάννη. Εάν δεν το ψηφίσει το μισό κόμμα σας, εάν κατεβάσετε προς κύρωση τα μνημόνια της Συμφωνίας των Πρεσπών και έχετε κορυφαίες διαρροές. Ποιος το λέει αυτό? Λέω. Όχι καλά. Δεν υπάρχει θέμα. Κατάντια. Με συγχωρείτε. Ναι, να δούμε το βίντεο. Γιατί λένε ότι η Νέα Δημοκρατία είναι πολύ σοβαρό κόμμα, κύριε. Και αν σήμερα βρισκόμαστε στην κατάσταση που βρισκόμαστε, δηλαδή να έχουμε μια πολιτική κυριαρχία, οφείλεται κυρίως στην υπευθυνότητα και του Πρωθυπουργού, βεβαίως, του αρχηγού της Νέας Δημοκρατίας, αλλά κυρίως και της κοινοβουλευτικής της ομάδας. Εμείς δεν είμαστε ρεμπεσκέδες.
Η λες μωρή η διασταυρωσίας μου με μυρνικό φαγό. Εμείς θα τιμήσουμε το δάκρυ του Κωνσταντίνου Καραμαλή για τη Μακεδονία. Η ελληνική λύση εκτιμά εκείνο το μεγάλο άνδρα ο οποίος βουρκώνοντας το αεροδρόμιο Μακεδονία είπε ότι η Μακεδονία είναι Ελλάδα. Και αν θέλει η Νέα Δημοκρατία να τιμήσει τον μεγάλο Καραμαλή, μία είναι η λύση. Τώρα θα γίνει το πετσόκομα. Δεν θα το κάνετε εσείς, θα το κάνουμε εμείς κύριοι συνάδελφοι. Αυτή είναι η συμφωνία των Πρεσπών. Αν υπήρχε αξιοπρεπής εθνική, πατριωτική, κοινωνική, λαϊκή κυβέρνηση ελληνική, θα έκανε αυτό εδώ. Αυτό αξίζει. Την έσκησαν μόνοι τους. Άρα εσείς το κάνετε εδώ, έντιμα, φέρτε τα μνημόνια εδώ τώρα, σήμερα, αύριο, να τα καταψηφίσουν όλα τα κόμματα εδώ. Φέρτε τα μνημόνια συνεργασίας των Σκοπίων, να τα καταψηφίσουμε όλοι. Γιατί αυτοί ακύρωσαν τη συμφωνία, όχι εμείς. Που είναι προδοτική για μένα, είναι λάθος. Αλλά ας τα φέρετε για να δούμε τι θα κάνουν οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, πόσες γαργάρες ακόμα θα κάνουν. Πώς τους πετσόκοψες έτσι ρε μαλάκα. Πώς τους γάμισες έτσι, μην τα γάμισες όλα. Τα σκαμπό μου και τα αρχίδια μου. Μαλάκα. Μια συμφωνία η οποία υπερψηφίζεται από 153 βουλευτές ακυρώνεται μέσα σε ένα απόγευμα. Άρα τα παραμύθια Μητσοτάκη που προεκλογικά έλεγε ότι θα ακυρώσει τη συμφωνία, αλλά μετεκλογικά λέει πρέπει να σεβαστούμε γιατί το κράτος έχει συνέχεια, ή του Υπουργείου Εξωτερικών του Μητσοτάκη, επί Υπουργείας κυρίου Δένδια, που χαρακτήρισε ιστορική τη συμφωνία των Πρεσπών. Μην τα ξεχνάμε αυτά. Ας έρθουν λοιπόν τώρα τα μνημόνια για να δούμε ποιοι θα τα ψηφίσουν. Πού πήγαν όλοι αυτοί οι μακεδονομάχοι με τις περικεφαλές και τις περικνημίδες στις πλατείες που εξαπάτησαν τον ελληνικό λαό για να του πάρουν την ψήφο. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Καταλήγουμε όμως στο σημερινό συμπέρασμα. Η ίδια η συμφωνία έχει προβλέψει ότι σε περίπτωση παραβίαση από το ένα ή το άλλο μέρος μπορεί να προσφύγει το ένα ή το άλλο μέρος στα αρμόδια διπλωματικά προξενικά όργανα προκειμένου να ακυρωθεί. Το λέω με έμφαση αυτό, γιατί βγαίνουν κάτι παπαγαλάκια, βγαίνουν κάποιοι λαγοί διαφόρων κομμάτων, τα οποία κόμματα προσδοκούν να κάνουν ή να επαναλάβουν τις καριέρες πάνω στο μακεδονικό, ή για να είμαι πιο σαφής, δεικτικός και προκλητικός πάνω στο πτώμα της Μακεδονίας, και λέγοντάς μας ότι δεν πρόκειται να ακυρωθεί καμιά συμφωνία ή δεν μπορεί να ακυρωθεί καμιά συμφωνία από τη στιγμή που έχει υπογραφεί από την Ελλάδα. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι από την Ανταλκίδιο μέχρι τη συνθήκη του Σευρών και από τη συνθήκη του Βουκουρεστίου μέχρι τη συμφωνία του Μονάχου και της Μόσχας υπάρχουν εκατοντάδες διεθνείς συμφωνίες οι οποίες έχουν ακυρωθεί. Και το πιο σημαντικό το οποίο πρέπει να τονίσουμε, πέραν του γεγονότος ότι η ίδια η συμφωνία προβλέπει την ακύρωση και την κατάργησή της, το άρθρο 60 των διπλωματικών και προξενικών σχέσεων προβλέπει ότι όταν μια συμφωνία δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντα ή παραβιάζεται από το ένα μέρος, τότε το άλλο έχει το δικαίωμα να προσφύγει προς την κατάργησή της. Τι είπατε? Το άλλο έχει το δικαίωμα να προσφύγει προς την κατάργησή της. Μπράβο! Είσαι Έλληνας.